Γεια σας καλοί μου φίλοι. Αυτή η εβδομάδα ήταν τρομερά δύσκολη με πολλή δουλειά και η σημερινή συνταγή είναι από αυτές που φτιάχνω όταν δεν έχω καθόλου χρόνο. Και παρόλο που δεν φαίνεται ιδιαίτερα ελκυστική, είναι πραγματικά νόστιμη και υγιεινή. Ας μην χάσουμε άλλο χρόνο και πάμε κατευθείαν στη συνταγή μας. Για αυτή τη συνταγή εγώ προτίμησα να βάλω κολοκύθι και μελιτζάνα. Αλλά αυτό που κάνει τη συνταγή από τις πιο εύκολες είναι ότι μπορείς να βάλεις ό,τι λαχανικό έχεις στο ψυγείο σου που μπορεί να ψηθεί. Έτσι, κόβω ένα κολοκύθι σε χοντρά κομμάτια γιατί όταν ψηθεί θα χάσει αρκετή από την υγρασία του και δεν θέλω να διαλυθεί. Μία μελιτζάνα σε μικρότερα κυβάκια για να ψηθεί την ίδια ώρα με το κολοκύθι και ένα κόκκινο κρεμμύδι σε ροδέλες, αλλά μπορείς και σε πιο χοντρά κομμάτια. Από εδώ και στο εξής, η συνταγή μας γίνεται ακόμα πιο απλή. Όλα αυτά τα κομματάκια λαχανικών τα ρίχνουμε σε ένα ταψί μαζί με τα ντοματίνια, τα αναμειγνύουμε όλα μαζί και προσθέτουμε και 2 σκελίδες σκόρδο έτσι όπως είναι ολόκληρες. Ρίχνουμε αλάτι και πιπέρι, ελαιόλαδο και αφού ανακατεύουμε έτσι ώστε όλα τα υλικά να καλυφθούν από το λάδι, βάζουμε στο φούρνο στον αέρα στους 180 βαθμούς Κελσίου για περίπου 15 με 20 λεπτά. Όση ώρα τα λαχανικά ψήνονται, νομίζω ότι ήρθε η ώρα να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου και γράψε μου στα σχόλια τι λαχανικά έχεις εσύ στο ψυγείο για αυτή τη συνταγή. Μόλις βγάλεις από το φούρνο, πατάς το σκόρδο και τα ντοματίνια με μια κουτάλα για να βγάλουν όλο το ζουμί τους και τη φοβερή αυτή γεύση τους. Προσθέτεις βρασμένα ρεβίθια, σάλτσα ντομάτας και κρυθαράκι. Και το μυστικό μου για να δώσω κρεμώδη υφή στο φαγητό είναι γιαούρτι με ουδέτερη γεύση χωρίς ζάχαρη. Στο ταψί θα προσθέσω και ζεστό νερό, όσο χωράει στο κεσεδάκι της σάλτσας, για να ξεπλύνω ό,τι έχει μείνει μέσα και να κατέβω έτσι ώστε το κρυθαράκι να καλυφθεί από το νερό. Κόβω και λίγο φρέσκο βασιλικό, αλλά αν δεν έχεις μπορείς να βάλεις και αποξηραμένο. Ανακατεύω ακόμα μια φορά και βάζω μετά στο φούρνο για ακόμα 10 λεπτά μέχρι το κρυθαράκι να μαλακώσει και να απορροφήσει τα περισσότερα υγρά. Δεν σου άνοιξε τώρα την όρεξη αυτό το φαγητό? Δώστε ένα like και σερβίρισε όσο είναι ακόμα ζεστό, γιατί όσο περισσότερο μένει τόσο πιο πολύ θα απορροφήσει τα υγρά του. Και ενώ εγώ θα βουτήξω ξεροψημένο ψωμί, θα σας αποχαιρετήσω και θα δώσουμε ραντεβού για την επόμενη εβδομάδα.